Zeus, prayer for good health and riches. Ζευ πολυτίμητε, ζευ άφθητε, τιν δε τι εμείς, μαρτυρίην τη θέμες θαλητήριον, η δε πρόσευξην. Ω βασιλεύ, διασύν κεφαλή εφάνετα δε πάντα. Γέα, Θεά μήτηρ, ωραιόνθυμ ψαφιένες όχθη, και πόντος, και πάνθοπος ουρανός εντός έταξε. Ζευ κρόνιε, σκυπτούχε, κατεβάτα, αμβριμόθυμε, παντογένελθ, αρχή πάντων, πάντων τελευτή. Συσύχθον, αυξητά καθάρσιε, παντοτινάκτα, αστράπιε, βροντέε, κεράβνιε, φυτάλιε ζευ. Κλήθημευ, εολόμορφε, δίδουδε μεγεία, αμεμφή, ειρήνην τε Θεάν και πλούτο δόξαν άμεμπτο.